παραμύθι που θα σας διαβάσω σήμερα είναι ένα παραμύθι πολύ αγαπημένο σε μένα. Έχει τίτλο «Ο Λύκος και τα 7 κατσικάκια». Ένα παραμύθι των αδελφών Γκριμ. Για να το διαβάσουμε. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε σε ένα ξύλινο σπιτάκι μια κατσίκα που είχε 7 κατσικάκια. Τι όμορφα που φαίνονται εδώ. Ήταν 7 χαριτωμένα κατσικάκια, πολύ καθαρά, παιχνιδιάρικα και πολύ φρόνημα. Η μαμά τους, η κατσίκα, να την εδώ την κατσικούλα μας, τα αγαπούσε πολύ και εκείνα που την λάτρευαν έκαναν ό,τι τους έλεγε. Ποτέ δεν τα άφηνε μόνα τους. Όταν έτρεχαν εδώ και εκεί για να παίξουν, έτρεχε πίσω τους για να τα προσέχει. Μια μέρα η μαμά κατσίκα, που ήθελε να πάει να φέρει χόρτα για να φάνε, είπε στα 7 κατσικάκια: «Όση ώρα θα λείπω, θα καθίσετε μέσα στο σπίτι, να κλειδώσετε από μέσα την πόρτα και να μην την ανοίξετε σε κανένα. Να έχετε το νου σας, γιατί ο κακός ο Λύκος παραμονεύει να σας φάει. Να θυμάστε, έχει μαύρα πόδια και η φωνή του είναι βραχνή». Για να δούμε τι θα γίνει. Σε αυτή τη φωτογραφία γίνεται ο χαμός με τα παιχνίδια και τα γέλια των παιδιών. Τα κατσικάκια εννοώ. Τα 7 κατσικάκια κλείδωσαν από μέσα την πόρτα όπως τους είχε πει η μητέρα τους και άρχισαν να παίζουν χαρούμενα. Ο κακός ο Λύκος όμως παραφύλαγε κρυμμένος πίσω από ένα δέντρο. Μόλις είδε τη μαμά κατσίκα να φεύγει, σκέφτηκε πως η ευκαιρία ήταν κατάλληλη για να φάει τα κατσικάκια. Πήγε ως το παράθυρο κρυφά και έριξε μια ματιά στο δωμάτιο. Τα 7 κατσικάκια ήταν ολομόναχα. «Τώρα θα τα φάω με την ησυχία μου», είπε ο κακός ο Λύκος και άρχισε να γλύφεται. Πήγε τότε στην πόρτα του σπιτιού και τη χτύπησε δυνατά με τον μπροστινό του πόδι. Τα 7 κατσικάκια σταμάτησαν αμέσως τα παιχνίδια τους και έτρεξαν πίσω από την πόρτα. «Ποιος είναι?» ρώτησαν χωρίς να ανοίξουν. «Εγώ είμαι η μαμά σας», είπε ο κακός ο Λύκος. «Όχι, δεν είσαι η μαμά μας, είσαι ο κακός ο Λύκος. Σε γνωρίσαμε γιατί η φωνή σου είναι βραχνή και τα πόδια σου είναι μαύρα. Η μαμά μας έχει γλυκιά φωνή», του είπαν τα κατσικάκια. Τα 7 κατσικάκια είχαν δει μέσα από την κλειδαρότρυπα τα μαύρα πόδια του Λύκου και έτσι κατάλαβαν πως δεν ήταν η μητέρα τους, γιατί τα δικά της πόδια ήταν άσπρα. Ο Λύκος θύμωσε πολύ, γιατί είδε πως δεν κατόρθωσε τίποτα με την πονηριά του. Ωστόσο όμως σκέφτηκε πως για να φάει τα 7 κατσικάκια έπρεπε να μπει μέσα στο σπιτάκι τους. Πώς θα μπορούσε όμως να τα ξεγελάσει, να του ανοίξουνε την πόρτα που η φωνή του ήταν βραχνή και τα πόδια του μαύρα? «Πρέπει να αλλάξω τη φωνή μου και τα πόδια μου. Για να δούμε τι θα κάνει». Αποφάσισε λοιπόν να πάει στην πολιτεία. Να το δούμε και το Λύκο. Όταν έφτασε, κάθισε σε ένα ζαχαροπλαστείο και έφαγε μια μεγάλη γαβάθα μέλι. Ρώτησε έπειτα τι χρωστούσε και κατάλαβε με χαρά του πως η φωνή του δεν ήταν πια βραχνή, γιατί είχε μαλακώσει με το πολύ μέλι που είχε φάει. «Τι χαρά μου, τώρα τα κατσικάκια δεν θα με καταλάβουν από τη φωνή μου, γιατί δεν είναι πια βραχνή όπως άλλοτε», σκέφτηκε και έτριψε τα μπροστινά του πόδια χαρούμενος. Τότε όμως θυμήθηκε πως τα πόδια του ήταν μαύρα και στεναχωρέθηκε. «Πρώτη φορά στη ζωή μου έφαγα μέλι σαν να ήμουνα καμιά αρκούδα. Δεν λέω, άλλαξε η φωνή μου. Αλλά αυτά τα πόδια μου τα κατάμαυρα πώς θα τα κάνω να σπρίσουν?» Και όντως τα πόδια του δεν είναι άσπρα.
Εκεί που σκεφτόταν αυτά, είδε μια γυναίκα που αγόραζε γιαούρτι από ένα κατάστημα. Μπήκε τότε και αυτός χαρούμενος σε εκείνο το κατάστημα και ζήτησε να του δώσουν 1 κιλό γιαούρτι. Και τάχα για να το δοκιμάσει, έχωσε το πόδι του μέσα και στρατόγλυψε. Μόλις βγήκε από την πολιτεία, άλυψε τα μπροστινά του πόδια με το γιαούρτι και τα έκανε κάτασπρα. Έτρεξε αμέσως στο σπιτάκι, στα κατσικάκια εννοούμε, και χτύπησε την πόρτα δυνατά. Νοκ, νοκ, νοκ. «Ποιος είναι?» ρώτησαν τα κατσικάκια από μέσα. «Ανοίξτε μου, είμαι η μαμά σας», είπε ο Λύκος. «Δείξε μας τα πόδια σου», είπαν τα κατσικάκια. Ο Λύκος έβαλε τα πόδια του στο παράθυρο. «Είναι η μαμά μας, είναι η μαμά μας», φώναξαν χαρούμενα. Αχ, τι να ξέρα. «Ναι, είναι η μαμά μας, γιατί η φωνή της είναι γλυκιά και τα πόδια της κάτασπρα». Κι έτσι ξεκλείδωσαν από μέσα την πόρτα και την άνοιξαν. Αλλά τι να δουν τότε. Αντί για τη μαμά τους που περίμεναν, είδανε να μπαίνει μέσα αγριεμένος ο κακός ο Λύκος. «Μαμάκα, θα μας φάει ο Λύκος», άρχισαν να φωνάζουν τρομαγμένα. «Ελάτε να κρυφτούμε», φώναξε το μικρότερο. Κι άρχισαν τότε να τρέχουν μέσα στο δωμάτιο για να γλιτώσουν από το Λύκο. Το ένα πήδησε στο κρεβάτι, το άλλο χώθηκε κάτω από το τραπέζι, το τρίτο κρύφτηκε μέσα στην τουλάπα, το τέταρτο χώθηκε κάτω από ένα κάδο, το πέμπτο κάτω από το σκαμνί, το έκτο κάτω από το κρεβάτι και το έβδομο, το μικρό, στον τουλαπάκι του μεγάλου ρολογιού. Ο Λύκος όμως ψάχνοντας τα βρήκε και τα χάψε ένα-ένα, τόσο λέμαργος ήτανε. Μόνο το μικρότερο κατσικάκι δεν το βρήκε και επειδή δεν ήξερε να λογαριάζει, να μετράει δηλαδή, δεν κατάλαβε πως δεν το κατάπτυκε αυτό. Έπειτα ξάπλωσε με την κοιλιά του φουσκωμένη κάτω από ένα δέντρο και αποκοιμήθηκε ο κακός ο Λύκος. Σε λίγο γύρισε και η μαμά κατσίκα και άρχισε να βελάζει λυπητερά όταν είδε την πόρτα ανοιχτή και κανένα κατσικάκι μέσα. Την άκουσε όμως το μικρό κατσικάκι και βγήκε μέσα από τον ντουλάπι του ρολογιού. «Μαμάκα μου, ήρθε ο Λύκος», της φώναξε και της διηγήθηκε όλα όσα είχαν γίνει. Να δούμε τι θα κάνει τώρα η κατσίκα. «Πάμε να βρούμε το Λύκο», είπε η μαμά κατσίκα. Μόλις βγήκαν από το σπίτι και προχώρησαν κάμποσο, είδανε το Λύκο να κοιμάται βαριά κάτω από ένα δέντρο. «Τώρα να δεις τι θα πάθεις», βέλαξε η μαμά κατσίκα. Έβγαλε τότε ένα ψαλίδι από το καλάθι της, άνοιξε την κοιλιά του κοιμισμένου Λύκου και έβγαλε τα 6 κατσικάκια που ήταν ακόμα ζωντανά, γιατί ο Λύκος τα είχε καταπιεί χωρίς να τα μασίσει. Έπειτα είπε στα κατσικάκια της να τις φέρουν βαριές πέτρες. Τις έβαλε στην κοιλιά του Λύκου και την έραψε προσεκτικά. Όταν ξύπνησε ο Λύκος, κατέβηκε στο ποτάμι να πιει νερό, αλλά καθώς έσκυψε, κύλησαν οι πέτρες μέσα στην κοιλιά του και έπεσε στο ποτάμι και πνίγηκε. Και έτσι τα κατσικάκια μας γύρισαν χαρούμενα με τη μαμά τους στο σπιτάκι τους και ζήσαν όλοι μαζί ήσυχα και ευτυχισμένα. Για να δούμε εδώ τη μητέρα κατσίκα. Πολύ ωραίο παραμυθάκι. Δεν συμφωνείτε? Και σίγουρα ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας!